Σύντας, λέει, και μην κοιμάστε, λέει. Κατερίνα, δώστε ένα ύπνο ζωή, Κατερίνα. Πρέπει να κάνω ραδιοφωνική εκπομπή. Ωχ, μανούλα μου. Αφιερωμένο από το 677-47-404 στην Κατερίνα. Κατερίνα μ' ακούς, παράτα το κολόπεδο σε κοιτάξω. Όλα σε μια Κατερίνα. Κατερίνα χάνομαι, σύνο. Κατερίνα ντροπή, γιατί δεν είναι και να συντηρήσεις τώρα. Μα εγώ δεν ζω γονατιστός, είμαι του Τζάνο Γιώργιο γιος. Τι κι αν μ' ανοίγουνε πληγές, εγώ αντέχω. Το 697-47-47 Κοιμάσαι, Κατερίνα, γιατί κοιμάσαι, Κατερίνα. Κατερίνα. Η Κατερίνα μου πάει στο μικρόφωνο μεταξύ και κάνει τη δουλειά, θα μας να μιλήσει καλύτερα. Ο DJ Κυριακάκης. DJ Ντάμπος. Μα δεν μου έχεις πολλά τραγούδια, μόνο αυτά τα 4. Πάρε μόνο πέρα πολλά τραγούδια να κάνω ένα μix. Θα σου κάνω εγώ ένα πρόγραμμα ραδιοφωνικό τώρα στο κόλλα. Επικοινωνήστε στο 697-47-47. Για λέξα πρώτα τραγούδια τι θες. Περιμένω τα μηνύματά σας. Πού στέλνουμε μηνύματα. Στο 697-47-47-199. Ο κόσμος. Ο νικητής κερδίζει μια βραδιά στο μάτι. Παίξτε τον διαγωνισμό μας και κερδίστε. Επιλέγω τραγούδια για εσάς. Παίρνετε μήνυμα. Παίρνετε μήνυμα, σας παρακαλώ. Θα τα πάρουμε το άλμπουμ. Το έκλεισε μαλάκα. Ακόμα για μισή ώρα εκπομπή. Μόνο για μισή ώρα. Όμως στέλνετε τα μηνύματά σας στο 697-47-199. Ναι ρε Λάκα DJ, όμως μην τα πάρω τώρα. Δεν τα γράφει. Βάλε μου τους αγορίνους, η σπίρκα αυτή. Θα σου βάλω μια μαρινέλα για τη συνέχεια. Δώσ' μου τα φτάνα στο νερό, λέει η Κατερίνα στο Γιάννη, αφιερωμένο. Δεν παίζει, είναι χαλασμένο. Δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα που συμβαίνει σήμερα. Βάλε όρθιο στα διασταλιά, μην τρελαθούμε τώρα, μην τα πάρουμε. Βάλε νησιότητα, όχι τα λέμε. Α, είναι ωραία τραγουδάκια, ακόμα. Δεν το παίζει. Δεν το παίζει αυτά. Δεν τον παίζει. Μα τι πολύ εκπομπή αυτή που προφέρατε. Α, παίζει όμως αγαπημένο. Βάλε Πουλόπουλος, συγγνώμη, ένας Πουλόπουλος. Ένας Πουλόπουλος. 1-2. Πουλόπουλος. Πουλόπουλος μην τα πάρω. Στέλνετε τα μηνύματά σας εσείς στο 697-47-199. Τώρα. Θα κερδίσετε μια βραδιά στο Μάχη, στο Πουλόπουλο. Βάλε μου σε παρακαλώ πολύ. Όχι τέλεκα θέλω να φύγω, μετά τα βάζουν αυτά. Τι θέλεις τώρα. Βάλε ένα Πουλόπουλο σου λέω να ανέβει ο κόσμος. Να πέσει λίγο. Χωρίς δεκάρα, μην μου βάλεις τώρα το χωρίς δεκάρα. Πώς θα παντρευτούμε, Μανώλιο μου. Όχι. Να τα ξέρει ο κόσμος τα τραγούδια. Να ξέρει και ο παρουσιαστής μην τα πάρει τώρα. Όχι ο Πουγάς, στο τέλος ο Πουγάς. Ρώτησε η Πρίκικα. Δεν τα παίζει. Είναι για πέταμα. Βάλε μου Πουλόπουλο σου είπα. Σου είπα. Πλούταρχο έβαλε παιδιά το άτομο. Το Πλούταρχο είναι κυκλοφόρητα. Αλλά και ο Πουλόπουλο δεν βλέπει το ζώο.
Βάλε πουλόπουλο, το λέω. Γύρισα μέρα. Δεν παίζει τίποτα. Άντε μην τα πάρετε.